άξενο στόμα. Ήταν η θάλασσα που οδηγούσε πέρα μακριά στον Άγριο Κάφκασο, που ήταν αλυσοδεμένος ο Προμηθέας. Ήταν η θάλασσα που οδηγούσε στην άκρη του τότε γνωστού κόσμου, σε πλούσια και εξωτικά μέρη που έκρυβαν πολλούς θησαυρούς, που ο Ιάσονας και οι αργοναύτες δηλαδή. Ξενοφώντας, γυρνώντας από την εκστρατεία στην Περσία, περιπλανόμενος στις άγνωστες περιοχές της Ανατολίας με τους μυλίους του, μετά το φάλατα, κατέβηκε στην Τραπεζούντα που ονόμασε Πόνικη. Στον πόντο Θεού των Ελλήνων, των Δέων και των Περσών, νικήθηκαν από τον χριστιανισμό τον τρίτο αιώνα, ο οποίος επικράτησε στην περιοχή, αποχύθηκε το αίμα αρκετών μαρτύρων και Αγίων, πιο γνωστοί από τους οποίους ήταν οι γνωστοί και σαν Άγιοι Πόντοι. Μετά την Ρωμαϊκή διοίκηση, ο Πόντος γίνεται μια από τις αιστείες δύναμης και πλούτου της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Να πάρουμε μια γεύση από το συγγραφικό του έργο. Το Πνευματικό Κέντρο όλο το προηγούμενο διάστημα έκανε πάρα πολλές εκδηλώσεις όπου παρουσιάστηκε η δουλειά συμπολιτών μας σε όλες τις μορφές τέχνης. Σήμερα έχουμε η Τιμητική του έχει το βιβλίο. Η διευθύντριά μας, η κυρία Χορέμη, παρουσίασε τους αγαπητούς φίλους οι οποίοι θα μας παρουσιάσουν τη δουλειά του Παντελή. Εγώ δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω, αλλά να σας ξαναευχαριστήσω για τη σημερινή σας παρουσία στην εκδήλωσή μας. Ευχαριστώ και καλή απόλαυση της εκδήλωσης. Ο συγγραφέας Παντελής Ορολογάς, με εκφραστική και ανώθερτη γραφή, μας ταξιδεύει στα καπνοτόπια της Μακεδονίας. Εκεί όπου οι πρόσφυγες πάλεψαν με το χώμα, τη φύση, την αδιαφορία του κράτους και τα διεθνή διπλωματικά παιχνίδια, για να σταθούν όρθιοι και να κρατήσουν όρθια την Ελλάδα, κουβαλώντας τις μνήμες της αρισμόνητης πατρίδας και του ξεπιωμού. Με επίκεντρο τη φυλή των ποντίων, που μετά το ξεκλήρισμα από την τουρκική βάρβαρη επιθετικότητα και την προσφυγιά στη μητέρα Ελλάδα, πάλεψε και στάθηκε στα πόδια της, γνωρίζουμε την άγνωστη για πολλούς ζωή της ελληνικής αγροτιάς από τις αρχές μέχρι τα μέσα του προηγούμενου αιώνα, αλλά και τη σπουδαία οικονομική και δημογραφική συμβολή των προσφύγων που με τις αστήρευτες δυνάμεις τους αποτέλεσαν την κινητήρια δύναμη της εγχώριας οικονομίας και αγκροστοφυλακή στα χρόνια του πολέμου απέναντι στις επιβουλές της κυριαρχίας των γειτόνων μας. Ο Παντελής Ορολογάς, ο δικός μας Παντελής Ορολογάς, ο συμπολίτης μας, γεννήθηκε τον Απρίλιο του 1941 στο Δήμο Νικηφόρου του νομού Δράμας από πόντους γονείς. Ο πατέρας του δάσκαλος, γεννημένος στην Κρόνη Τραπεζούντας, και η μάνα του από τα Σούρμενα του Πόντου. Τα παιδικά του χρόνια τα έζησε στον Νικηφόρο και μετά στην Δράμα. Σε νεαρή ηλικία, λόγω μετάθεσης του πατέρα του, η οικογένειά του εγκαταστάθηκε στην Ιωνία Αττικής, στη Νέα Ιωνία Αττικής. Από μικρός ασχολήθηκε με τον κλασικό αθλητισμό και εντάχθηκε στην Εθνική Εφήλωση. Ασχολήθηκε με τα κοινά του Δήμου Νέας Χαλκιδόνας Αττικής, όπου μετακόμισε και εκλέχθηκε δημοτικός σύμβουλος, καθώς και με τα συνδικαλιστικά ως εκλεγμένος γενικός γραμματέας και πρόεδρος του Συλλόγου της ΕΙΔΑ. Αγαπημένος του ασχολίες είναι η δεντροκομεία και η ευελουργία. Είναι παντρεμένος και έχει μια κόρη και έναν εγγονό. Εδώ και λίγα χρόνια ασχολείται με τη συγγραφή και από την Κρόνη του Πόντου στα καπνοτόπια της Μακεδονίας. Είναι το πρώτο του βιβλίο που σήμερα το έχουμε εδώ, είναι έτοιμο, έχει ολοκληρωθεί και το παρουσιάζουμε. Το λόγο θα δώσουμε στον κύριο Άγγελ Γιακόπουλο, αντιπρόεδρο του Πνευματικού Κέντρου, για να συνεχίσει. Ευχαριστώ. Αγαπητέ κύριε Δήμαρχε, εκλεκτά μέλη της κοινωνίας μας, σας καλησπερίζω σήμερα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολυάριθμη παρουσία σας. Αυτή η πολυάριθμη παρουσία σας δημιουργεί πρόσθετες ευθύνες για μας και δείχνει ότι υπάρχει ανάγκη για πολιτιστικές εκδηλώσεις αυτού και άλλου τύπου, όπως επίσης και για πνευματική τροφή στον χώρο μας. Σήμερα ήρθαμε εδώ, όπως είπε και είπαν οι προηγούμενοι,
για να τιμήσουμε το συντοπίτη μας και έχω τη χαρά και την τιμή να τον θεωρώ φίλο μου, το Παντελή τον Ορολόγα. Στο πρώτο του συγγραφικό έργο, που είναι η Κρόμη του Πόντου και η πορεία προς τα καπνοτόπια της Μακεδονίας, θα ήθελα να σας πω ότι το ταξίδι αυτό αφορά καταρχάς την Κρόμη. Τι είναι η Κρόμη για αυτούς που δεν γνωρίζουν? Είναι ένα μικρό σύνολο οικισμών και 14 ενωριών από τον Πόντο, σε υψόμετρο 2.000 μέτρα, που οι άνθρωποι του εκεί, οι άνθρωποι τους 6.000 περίπου άτομα, υπέστησαν τα πάνδυνα τότε με τις διώξεις, με την προσφυγιά και με το μέτρα το να φύγουν από εκεί και να πάνε σε άλλα μέρη, και μέσα σε αυτά να υπάρχει μέσα στην αγωνία και ο θάνατος και η διώξη. Ο Νικηφόρος, που είναι το καπνοτόπι της Μακεδονίας, είναι ένα μικρό χωριό, η Ακομόπολης τώρα, στον νομό Δράμας, στα σύνορα του νομού Ξάνθης με την Καβάλα, αριθμεί ένα μικρό αριθμό κατοίκων, και βεβαίως εκεί μετά το 1923 ήρθαν πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία, από τη Θράκη, αλλά και από τον Πόντο. Και σε αυτό τη μικρή Κομόπολη δώσανε ζωή με την αξιοσύνη τους και τη συνεχή τους προβολή, εργασία, εργατικότητα. Ο Παντελής Ορολογάς, που έχω την τιμή να τον θεωρώ φίλο μου, τον είχα γνωρίσει από τα νεανικά εφηβικά χρόνια μου. Τότε που στις ακνές συναντήσεις μας στον χώρο της Νέας Φιλαδέλφειας και στις βόλτες της Νέας Φιλαδέλφειας είχε ο καθένας τα οράματα τα δικά του. Και συμμετείχαμε ο καθένας προς τα δικά του ιδανικά, σε συλλόγους πολιτιστικούς, σε πολιτικά δρόμενα. Ο Παντελής είχε και μια ιδιαίτερη επίδοση σαν αθλητής και αργότερα έγινε και συνδικαλιστής στο φορέα που δουλεύει. Στην οριμότητά του όμως, ξαφνικά ανεκάλυψε και ανακαλύψαμε και όλοι ότι έχει ένα συγγραφικό ταλέντο. Και έρχεται εδώ πριν από 1,5 μήνα και δίνει στο πνευματικό κέντρο το βιβλίο του. Μόλις το είδα, θεώρησα υποχρέωσή μου και τιμή μου να αναλάβω να παρουσιάσω το έργο του. Η εξιστόρηση που αναφέρεται στο βιβλίο του είναι η πορεία από το χωριό που είπαμε προς τον Νικηφόρο. Η πορεία αυτή όμως δεν ήταν χωρίς θυσίες, χωρίς αγώνες και χωρίς περιπέτειες και χωρίς θανάτους. Θα ήθελα να σας πω ακόμη ότι μεγάλη σημασία έχει και η γλώσσα την οποία χρησιμοποιεί. Η γλώσσα την οποία χρησιμοποιεί ο Παντελής είναι μια πραγματική γλώσσα, ρεαλιστική, γλαφυρή, η οποία συναρπάζει και μεταδίδει τα συναισθήματα που είχε εκείνος ή εκείνα τα πρόσωπα τα οποία παρουσιάζουν στον αναγνώστη. Και το κάνει να συγκινείται και να συναισθάνεται σαν να ήταν παρόν εκείνη τη στιγμή. Οι εικόνες που αναφέρει στο βιβλίο του Παντελής Ορολογάς είναι εικόνες οι οποίες σου δείχνουν και σου εκατευθύνουν να είσαι και εσύ παρόν, στην πορεία που ακολουθούν οι άνθρωποι και τα δρόμενα από την Κρόμη στον Νικηφόρο. Βεβαίως, ο διωγμός από τον Πόντο προς τον Νικηφόρο δεν είναι μόνο μία και μοναδική πορεία. Στον Νικηφόρο οι άνθρωποι που ήρθαν υπέστησαν τους διωγμούς, υπέστησαν τα δεινά του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, την βουλγαρική κατοχή, τους φόνους, τις θυσίες και μετά τη μετανάστευση στα διάφορα κέντρα που υπήρχαν τότε για τους μετανάστες και που αφορούν τον Καναδά, την Αμερική, τη Γερμανία και άλλα μέρη της Ευρώπης. Μέσα σε εκείνον τον οριμαγδό
της μεταφοράς και της μετανάστευσης, δεν μπορούμε να μην σημειώσουμε τις θυσίες ορισμένων ηρώων που αναδεικνύουν τα πρόσωπα και κυρίως αναδεικνύουν ότι η ελπίδα υπάρχει πάντα μετά τους αγώνες και μετά τις θυσίες. Δεν είναι μυθιστόρημα ακριβώς. Είναι πραγματικές εικόνες και καταστάσεις της τότε κοινωνίας που δεν πρέπει να αφήσουμε να ξεχάσουν και να ξεχαστούν και αυτές. Θα πρέπει να σημειώσουμε εδώ ότι η γενιά ή οι γενιές οι οποίες έζησαν αυτά τα γεγονότα κοντεύουν να φύγουν. Και αλλήμον αν φύγουν χωρίς να μας μεταδώσουν αυτά τα οποία έζησαν και στα οποία συμπεριλαμβάνονται εκτός την ιστορικότητά τους, περιλαμβάνουν και τα έθιμα και τα πρόσωπα και τις εικόνες της εποχής εκείνης. Και αυτά περιγράφονται επίσης μέσα στο βιβλίο του Παντελή του Ορολογά. Αξιοσημείωτο είναι επίσης το πού βρήκε ο Παντελής Ορολογάς αυτές τις πληροφορίες. Μου είπε βέβαια και μου εξήγησε ότι το έργο δεν έγινε σε ένα μήνα, ούτε έβγαλε από μυαλό του και μόνο ακριβώς αυτά που είπε. Κάτι άλλο που πρέπει να σημειώσουμε και θα το δείτε όσοι αποκτήσετε το βιβλίο, είναι η συχνή αναφορά και καταγραφή των γεγονότων στην ποντιακή διάλεκτο. Και αυτό είναι ένα σοβαρό σημείο και βεβαίως έχει προτίσει ο συγγραφέας στο πολύ μεγάλα κείμενα τα ποντιακά να υπάρχει από κάτω και μία μετάφραση ώστε οι αναγνώσκοντες να βρίσκουν τι ακριβώς σημαίνει, διότι στη σημερινή εποχή μας το να αντιληφθείς επακριβώς την ποντιακή διάλεκτο, τουλάχιστον σε μένα, δεν είναι εύκολο. Πώς οδηγήθηκε ο Παντελής Ορολογάς στη συγγραφή αυτού του βιβλίου, εξηγεί ο ίδιος και θα μας το πει ίσως και αργότερα. Εκείνο που εγώ αντελήφθη είναι ότι όταν ο άνθρωπος πλησιάζει στην ωριμότητα, αισθάνεται την ανάγκη να μεταδώσει στους απογόνους του τις εμπειρίες του. Και στο μυαλό μου έρχεται το καβάφι η Ιθάκη ότι τώρα που έγινες πλούσιος σε γνώσεις και σοφός έγινες, θα κατάλαβες Ιθάκη τι σημαίνουν. Στην πορεία δηλαδή την εξελικτική του ανθρώπου φαίνεται ότι προς το, δεν τολμώ να πω το τέλος της ζωής, αλλά όταν φτάσει εκεί κάπου αισθάνεται αυτή την ανάγκη να εξωτερικεύσει τις εμπειρίες του και να τις αφήσει σαν παρακαταθήκη στους επόμενους. Και βεβαίως ισχύει αυτό που λέμε και στην νόσο του Αλτσχάιμερ, ότι θυμάσαι τότε στην ωριμότητά σου τα παλιά πράγματα, ενώ μπορεί να μην θυμάσαι τι έκανες χθες και τι έφαγες προχθές. Αφού αναφέρθηκα λοιπόν στην ωραία γλώσσα που χρησιμοποιεί χωρίς αυτά τα δεσού, τα συγγραφικά και στο να χαλάει λέξεις και φράσεις και σελίδες, θα ήθελα να παρακαλέσω την αγαπητή Γεωργία Θεοδωρακοπούλου, ηθοποιό και σκηνοθέτη, η οποία συνεργάζεται με το Πνευματικό Κέντρο και έχει τη φροντίδα του θεατρικού τμήματος, να μας διαβάσει ένα χαρακτηριστικό κομμάτι, θα έλεγα, του βιβλίου. Στη μνήμη της γιαγιάς ξανάρθαν όλες οι σκηνές της τελευταίας βραδιάς που πέρασε με τον άντρα της. Τα φιλιά και τα χάδια μπερδεύονταν με τα κλάματα και τα παρακάλια. Και όσο καταλάβαινε πως ήταν ανήμπορη να του αλλάξει γνώμη, ώστε να μην ανέβει στα βουνά με το σαρίχαμπο και τους μπαλουξίδες, την έπιανε σύντηλο. Στην απελπισία της επάνω, άρπαξε στο ένα χέρι το Σπύρο και στο άλλο τη Φρόσο και κουνώντας τα έκανε να κλαίνε, μήπως και συγκινηθεί και αλλάξει γνώμη. Αυτά, αγουροξυπνημένα και τρομαγμένα από το φέρσιμο της μητέρας τους, έβαλαν τις φωνές. Ξύπνησαν και τον Ηλιάδη και τη Σωτηρία. Όλα μαζί έσκαναν στο κλάμα, δίχως να μπορούν να βοηθήσουν άθλά τους τη μάνα τους και ούτε να προβλέψουν την τραγωδία που θα ξεσπούσει στο σπιτικό τους. Το μισοφέγγαρο δεν είχε καλά-καλά κρυφτεί πίσω από τις κορυφογραμμές του βουνού και το νυχτερινό κρύο έκανε το χαράλαμπο να τρεμουλιάσει. Καθώς δρασκέλισε την αυλόπορτα, έριξε μια κλεφτή ματιά πίσω του
έκανε το σταυρό του, χαιρέτησε με ένα κούνημα του χεριού τη γυναίκα του και γρήγορα η σκιά του έγινε ένα με το σκοτάδι που σκέπαζε ακόμη την κρόμνη. Αυτή τη σκηνή δεν θα μπορούσε κανείς και με κανένα τρόπο να τη βγάλει από το μυαλό της Σοφίας. Ήταν η αρχή για πολλά τραγικά γεγονότα και τράβηξε μόνη της, μα ήταν και το τέλος της επαφής με τον άντρα της. Τον γύρι της, όπως συνήθιζε να τον λέει. Ήταν το τραγικό τέλος για ό,τι γυναικείο είχε απομείνει μέσα της. Ήταν τόσο νέα. Ο χωρισμός από το μοναδικό έρωτα της ζωής της, τα χάδια του, τα φιλιά, τη γλυκιά μυρωδιά της μασχάλης του, την τρέλανε. Της ερχόταν να κρεμαστεί πάνω του και να μην τον αφήσει να φύγει. Ένιωθε πως από εδώ και πέρα θα ήταν πια εντελώς μόνο. Τα μαύρα δεν θα έβγαιναν για πάντα από πάνω της. Η μαύρη μαντήλα που σκέπαζε τα πλούσια μαλλιά της ήταν δεμένη μυστηριακά με εκείνη την αξέχαστη αυγουστιάτικη νύχτα. Αυτή η μαντήλα, σύμβολο της θύμησης, της τελευταίας νύχτας που γεύτηκε με τον άντρα της, ήταν για αυτήν ανεκτήμητο κοιμήλιο και δεν θα την αποχωρίστηκε ούτε και στους γάμους των παιδιών τους, μήπως και στις χαρές, ούτε και στις χαρές που είχαν οι εγγονές της. Κυρίες και κύριοι, όσοι διαβάσουν το βιβλίο, πηγαίνουν από την ανάγνωση αυτή με μια αίσθηση πληρότητος. Ότι όλα τα κομμάτια του βιβλίου, όλοι οι ήρωες, όλες οι εικόνες έχουν τελειώσει κανονικά και με το σωστό τρόπο και με την επικράτηση του καλού επί του κακού. Τι εννοώ με αυτό? Σε όλο αυτό το σύστημα, σε όλους τα πρόσωπα τα οποία αναφέρονται, σε όλους τους αγώνες οι οποίοι γίνονται, δεν είναι τίποτα άλλο, αν το πάρουμε φιλοσοφικά, από μία συνεχή πάλι μεταξύ του καλού και του κακού. Και βεβαίως το κακό φαίνεται ότι να επικρατεί για ορισμένο χρονικό διάστημα, αλλά στο τέλος επικρατεί το καλό. Η αντίληψή μου για το βιβλίο είναι ότι, όπως σας είπα στην αρχή, περιγράφει κομματιαστά την πορεία από την κρόμη του Πόντου προς τον Νικηφόρο του νομού Δράμα, σε αυτή την ωραία κομμόπολη, αλλά η γνώμη μου είναι το αντίστροφο. Ότι ο Παντελής ο Ορλογάς με αυτό το βιβλίο δεν ήθελε να δείξει αυτή την πορεία από εκεί προς τα εδώ, αλλά ξεκινώντας από τον Νικηφόρο της Δράμας να πάει προς τις ρίζες του. Να ανακαλύψει εκείνα τα πατρογονικά, αν θέλετε, σημεία, ό,τι είναι αυτά, έθιμα, πόλεις, τον ξεριζωμό, τα γεγονότα και τις δραστηριότητες που συνέβησαν την εποχή εκείνη. Κυρίως, το βιβλίο αυτό θα πρέπει θα γνωρίσει στους πιο νέους από εμάς τι γινότανε, πράγμα το οποίο έχουμε απομακρυνθεί και είναι πολύ κακό αυτό, τι έγινε τα παλαιότερα χρόνια και τι γινόταν και τι είχε προηγηθεί των πατεράδων τους και των παππούδων τους και πώς ήταν εκείνη την εποχή το να ζεις χωρίς να έχεις ψυγείο, τηλεόραση, τηλέφωνο, κινητό τηλέφωνο, διαδίκτυο και πολλά άλλα. Τελικά, μέσα από το βιβλίο φαίνεται αυτό που είπα προηγουμένως, ο διαρκής πόλεμος μεταξύ του καλού και του κακού και να επιτραπεύεται το καλό. Επιτυχάνει, κατά τη γνώμη μου, με τον καλύτερο τρόπο Παντελής ο Ορλογάς, αυτή την πορεία προς τις ρίζες του τόπου. Κάποια στιγμή το ρώτησα, και Παντελή, πόσο καιρό έκανες να γράψεις αυτό το βιβλίο? Μου λέει, μου πήρε 2,5 χρόνια. Και του απάντησα, ναι, αλλά θα μείνει στον αιώνα τον άπατα. Θα πρότεινα κι εγώ να πάρετε το βιβλίο αυτό και μέσα από τις σελίδες του να μοιραστείτε τους αγώνες, τις θυσίες, τα συναισθήματα του συμπονδιακού ελληνισμού που ορθοπόδησε μετά από τόσους κινδύνους και τόσες θυσίες χωρίς να ξεχάσει τις ρίζες του. Ευχαριστώ για μένα και θα ήθελα να παρακαλέσω τον Παντελή τον Ορλογά να διαβάσει ένα κομμάτι του βιβλίου.
άρχισαν τις φωνές και τα σβροξίματα οι στρατιώτες και βάθηκαν μέσα στο μισοσκόταδο να μας μαζέψουν στο κέντρο του Λατομύρου. Εμείς καταλάβαμε ότι αυτοί είχαν σκοπό να μας ξεκάνουν και αρχίσαμε να τρέχουμε όπου ο καθένας νόμιζε πως ήταν καλύτερα. Το φεγγάρι είχε πάρει για καλά την κατοβόλτα. Εγώ με την ψυχή στο στόμα, αντί να πάρω την κατηφόρα όπως έκαναν όλοι, άρχισα να τρέχω προς μια ανηφόρα που δεν ήξερα και πού οδηγεί. Να την πάμε μαζί μου. Τούτοι στρατιώτες ξαφνιασμένοι από το απρόσμενο επεισόδιο άρχισαν να πυροβολούν όποιον έβλεπα μπροστά τους. Ο τόπος είχε γεμίσει άψυχα χρονιά. Κραυγές πόνου ακούγονταν από όλες τις συλλογές. Με δυσκολία συνέχισα να ανεβαίνω μέσα από την μικρή βλάστηση, ούτε ξέρω για πόση ώρα, μέχρι που βρήκα ένα άνοιγμα στο βράχο, ίσα που χωρούσα καλά-καλά. Σύρθηκα μέσα και τράβηξα κλαδιά μπροστά να κλείσω την τρύπα. Κάτω, αραιές προσταγές, ποδοβολητάκες σποραδικές του φεγγί συμπλήρωναν το σκηνικό του μακελιού που τέλειωνε. Με το που πέρασαν οι πρώτες στιγμές και άρχισα να κρυώνω, ένιωσα να περνάω δεξιά, λίγο πιο κάτω από τον ώμο. Έβαλα το χέρι μου που γέμισε αίματα. Με χτύπησαν τα σκυλιά, είπα και λιποθύμησα. Ομιλίες στα τουρκικά με ξύπνησαν. Δυο στρατιώτες 50 μέτρα πιο κάτω διαφωνούσαν φωνάζοντας και χειρονομώντας. Ο ένας ήθελε να συνεχίσουν και να ψάξουν όλη την πλαγιά, ενώ ο άλλος έβρισκε 1002 δικαιολογίες για να φύγουν. Μια στιγμή μου φάνηκε σαν να γύρισε και κοίταξε επίμονα προς το κρυστήγετό μου και αμέσως που είπε «Πάμε να φύγουμε, κοντεύει να βραδιάσει. Και αν έμεινε κανένας γιαούρης ζωντανός, ας έμεινε. Έτσι θα έχει να λέει για το σημερινό γεγονός, μήπως και βάλουν μυαλό και σκύψουν το κεφάλι. Άντε, πάμε να προλάβουμε να βάλουμε κάτι στο στόμα, αν έμεινε κιόλας». Ο άλλος στρατιώτης κοντοστάθηκε. Μα σαν πως μπορούσε να χάσει το συσίτιο και τα ξημέρωνε νηστικός, έκανε μεταβολή και άρχισαν να κατηφορίζουν, πειράζοντας ο ένας τον άλλον, σαν να μην είχε συμβεί τίποτε. Τέτοια λαχτάρα καπετάνιο που πέρασαν μέχρι να τσακιστούν, ούτε και ο εχθρός μου να περάσει δεν θέλω. Όλο το βράδυ, τρέμοντας από τον πόνο για το κρύο, σκεφτόμουν από τη μια τους συντρόφους που τους σκότωσαν σαν αρνιά και απ' την άλλη, αν με είδε όπως φάνηκε ο Τούρκος στην Κρυψώνα και έβησε τον άλλο να φύγουν, τι λόγους είχε, γιατί να το έκανε, μήπως ήταν τουρκοπότιος, μήπως κρυπτοχριστιανός. Μέχρι να χαράξει για να μπορώ να δω την κίνηση που υπάρχει στον τουρκικό καταβλισμό και την προετοιμασία να θάψουν τους νεκρούς που τους είχαν μαζέψει όλους σε μια στίβα, είδα και έμαθα από την αγωνία για το πώς θα γλίτωνα και πώς θα κατάφερα να γυρίσω ξανά στο χωριό. Τα κλάμα και τα παρακάλια διαδέχτηκαν παγωβάρα. Ο τρόμος στο φεγγό. Το μίσος άρχισε να φωλιάζει για τα καλά στις ψυχές των βασανισμένων χωρικών και η εκδίκηση έγινε ένα με την εικόνα των αδικοχαμένων 20 συγχωριανών τους. Οι γυναίκες, μην αντέχοντας το θέαμα αυτό, μάζεψαν τα μικρά από τα χέρι και τράβηξαν η κάθε μια στο σπιτικό της, κλαίγοντας και ρίχνοντας κατάρες στον μπάντσεφ και τα θηρία του. Στο λατομείο γρήγορα σχηματίστηκε μια ομάδα που θύμιζε χορό αρχαίας τραγωδίας. Ορισμένοι άντρες ξεχώριζαν τα ακόμη ζεστά κορμιά και τα τοποθετούσαν στη σειρά. Πιο πέρα, 2-3 γυναίκες έκλαιγαν πάνω από το γέρικο κορμί του Παπαστηλιανού. Δίπλα τους γονατιστή, πάνω από το άψυχο κορμί του Σωτήρη, η κουτσή Ελένη να τραβάει μια τα κάτασπρα μαλλιά της, μια να σηκώνει απορριμμένη το κεφάλι του παιδιού προς τον ουρανό και σκούζοντας να ζητά τη τιμωρία τους από το Θεό. Γυναίκες μαυροφορεμένες άρχισαν να μαζεύονται σιγά σιγά πάνω από το περίεργο σκηνικό και ξεκίνησαν το μακρόσυρτο μυρολόι. Εσύ σονάδιν κι έπρεπες, σονάδιν τέρμον είχες, σονάδιν πρέπνε γέροντι και ταλαιπωρημένοι. Εσύ δεν έπρεπε να πας στον Άδη. Στον Άδη τι δουλειά είχες. Στον Άδη πάνε γέροντες και ταλαιπωρημένοι.
τελείωνε με τέτοια λύπη που στο χωριό δεν είχε τα τελευταία 30 χρόνια ακουστεί και άρχισε κάθε φορά μαλλιώτικη ένταση και πάθος και πάντα ανάλογα με την ηλικία ή τον βαθμό της συγγένειάς τους με τον εκτελεσμένο. Ο Βοριάς έπαιρνε το μυρολόι και το έσερνε ίσα με το χωριό και όσο το επέτρεπε η έντασή του το σκόρπαγε στα σοκάκια, στις αυλές. Ο βασανιστικός ήχος τρύπωνε κάτω από τις πόρτες. Έκανε τους χωρικούς να ανατριχιάζουν και να θέλουν να ασφαλίζουν πόρτες και παράθυρα για να μην φτάνουν στα αυτιά τους τα λυπητερά λόγια που τους μάτωναν τις καρδιές. Πιο πέρα, δυο ηλικιωμένοι με το ζόρι προσπαθούσαν να κουβαλήσουν τον νεκρό γιο τους. Κάθε λίγο που περπάταγαν, ανήμποροι καθώς ήταν να σηκώνουν τέτοιο βάρος, σταματούσαν, ακούγαν με ευλάβεια το άξιο κορμί στο χώμα και κάθονταν κάτω, αμίλητοι, να πάρουν μια ανάσα. Ύστερα ξανασηκώνονταν, έπαιρναν στα τρεμάμενα γέρικα χέρια τους στο σώμα του γιού τους και προχώραγαν 5-6 μέτρα μέχρι να λυγίσουν τα ανήμπορα αγώνα. Η σκηνή αυτή συνεχίστηκε ώρα μέχρι να συντρέξουν οι γειτόνισσές τους. Η κουτσή Ελένη μπροστά να μην αφήνει από τα χέρια της το κεφάλι του Σωτήρη και οι γυναίκες, άλλες από δεξιά και άλλες πιο πίσω, σηκώνοντας με δυσκολία το βαρύ παιδικό κορμί, σχημάτισαν μια παράξενη πομπή. Κατέβηκαν σιγά, προσεκτικά το ανάχωμα του σχολείου και σταμάτησαν να ανασάνουν λίγο. Όλες οι κουβέντες πέβγαιναν από τα χείλη τους, ήταν γύρω από το τι περίμενε από εδώ και πέρα τη χαροκαμένη τη Μαρία και πώς αντιμετώπιζε αυτή την τραγωδία. Η Ελίσσο, η κόρη του Χατζηπαύλου, κοπέλα ψηλή, γεροδεμένη, χαμηλών τόνων, ντροπαλή, όπως σήκωσε το καλοσχηματισμένο σώμα του Σωτήρη, ξέσπασε. Αν αποθάνω θάψον με μέναν ψηλών ορασόπων, να ακούγω θάλασσας φωνήν και καραβίν λαλόπων, να ακούγω βουκολσύριγμαν και καβαλίδι κόπων, όντες φυσά από θάλασσας μυρίζει θαλασσέαν, όντες φυσά από παρχαρδί μυρίζει μανουσακέαν. Ευχαριστούμε για τα ωραία παιδιά. Θα παρακαλούσα τώρα τον πρόεδρο του Συλλόγου Ποντίων Νέας Φιλαδελφίας Δημήτριος Υψηλάντης, τον κύριο Οσταβασίλη Γιώργο, να μας πει δύο λόγια. Καλησπέρα. Ο Σύλλογος μας αγκαλιάζει τέτοιες προσπάθειες, είτε προέρχονται από μέλη του, είτε από ανθρώπους του χώρου. Είναι υποχρέωσή μας να προβάλλουμε βιβλία των συμπατριωτών μας, Ποντίων, διότι γνωρίζουμε με τι κόπο και τι μεράκι είναι γραμμένα. Έτσι λοιπόν το βιβλίο του Παντελή με τίτλο «Από την κρόνη του πόντου στα καπνοτόπια της Μακεδονίας» με μεγάλη χαρά σας το παρουσιάζουμε από κοινού με το Δήμο μας και ειδικά με το πνευματικό του κέντρο, ώστε να γίνει γνωστό στο ποντιακό κοινό και όχι μόνο.